Σιγά σιγά, μπράβο, έτσι, ωραία. Σιγά, μην βιάζει το διορθώσεις να βγει όλο πρώτα και μετά πάμε. Σιγά σιγά. Τώρα πάτα συμπλέκτη να το διορθώσεις. Ξαναξεκίνα πάλι. Συμπλέκτη πάλι, με το συμπλέκτη. Ωραία, ναι. Σιγά σιγά, μην βιάζεις, με το συμπλέκτη, έτσι, ωραία. Στρέψτε το λίγο ακόμα, έτσι, εκεί. Έτσι, ήσυχαμε. Τέλεια. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, εκεί, αυτό είναι. Συμπλέκτη φρένα τώρα. Ναι. Αυτή τη ζώνη που ξέχασα. Το ξεκίνημα. Και να πάμε... Θα ξεκινήσουμε λίγο γκάζι. Ναι, καλό είναι με γκάζι. Άσχετα αν το δικό μας ξεκινάει χωρίς γκάζι. Καλά να μάθουμε με γκάζι, γιατί μπορεί να υπάρχει άγχος. Δεν έχω βγάλει νεκρά, πειράζει. Όχι. Αρκεί να το ξέρεις. Μπορεί να σε ρωτήσει ο εξεταστής αν σε περάσει από τα φανάρια. Τι κάνουμε στα φανάρια, έχουμε νεκρά. Και παίζουμε το φρένο. Πάτα γκαζάκι και άσε λίγο το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Έτσι, εκεί. Ωραία. Και πάμε έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την δεύτερη. Έτσι, ωραία. Στρίψε λίγο. Έτσι, εκεί. Σιγά σιγά. Ναι. Έτσι, ίσφαινε. Σιγά σιγά. Και πού πήγες διακοπές? Λίμνο. Λίμνο, άσε τον γκάζι. Με ποιους ήσουν εκεί, με ποιους φίλους, με όλη την παρέα? Με όλη την παρέα, με όλη την παρέα. Πες τα ονόματα. Δεν θέλω να τους κάνω φίλους τώρα. Θα ντροπούν. Όχι, όχι. Ήμουν εκεί πέρα με την αδερφή μου την Αγνή. Ήμουν με τα ξαδέρφια μου. Ωραία, μια χαρά. Ήμουν με την παρέα μας. Έτσι πιο δεξιά λίγο, έτσι άσε το γκάζι, ωραία. Και σε ποια παραλία ήταν η αγαπημένη σας? Δεξιά πάμε. Η αγαπημένη μου παραλία στη Λίμνο γενικά είναι ο Κότσινας. Αλλά δεν αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο. Πάντα συμπλέκει φρενάκι λίγο. Ωραία. Άς το φρένο. Λίγο, μισό συμπλέκει, μην τον αφήσεις τέρμα. Εκεί, έτσι, ωραία. Ξαναπάτα συμπλέκει άμα τρέχει. Ωραία. Εντάξει. Έτσι, μπράβο. Και βγαίνουμε αριστερά επειδή στο ζητάω εγώ. Ωραία. Και πάμε. Έτσι, ναι, και πάμε αριστερά να στρέψουμε. Ενώ κανονικά θα έπρεπε τη στροφή να την πάρουμε κλειστή δεξιά. Εντάξει. Έτσι, εκεί, ωραία. Εγώ νιώθω ότι έχω πολύ βαρύ πόδι τώρα όμως. Έλα, είναι από τις διακοπές τώρα, είναι μια συνέδεση. Πόσες μέρες έχουμε να κάνουμε μάθημα? Έκανα δεκαήμερο. Έτσι, πάτα συμπλέκτη, φρενάκι, πιο σιγά, έτσι, πιο μπροστά. Α, πιο μπροστά. Εντάξει, δεν πειράζει, βάλει και την πρώτη, δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα, έτσι, ωραία. Αυτό, να βάλω και τα γυαλιά μου. Και ξανά λίγο γκάζι για το ξεκίνημα, εντάξει, ωραία, γκάζάκι. Έτσι, μπράβο. Εφόσον ξεκινήσει αυτό, έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί. Τέλεια. Έτσι, ωραία, πάμε. Άσου συμπλέκει λίγο να φύγουμε, έτσι, εκεί, μπράβο. Γιατί θα μας έπιανε και το... Ναι, δεν πειράζει, εντάξει, σιγά σιγά, ανοιχτά να βγούμε στη δεξιά μεριά. Συνέχισε λίγο, ναι. Ωραία. Εδώ, έτσι, ωραία. Εδώ, έτσι. Πάντα συμπλέκτη, βάλε και τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Αυτό. Σίγουρα, ωραία. Εδώ, στη δεξιά μεριά. Έτσι, σιγά σιγά. Είδαμε και ένα ωραίο το ατύχημα όταν γυρνούσαμε από Αλεξανδρούπολη. Από Καβάλα. Στον αυτοκινητόδρομο πάνω. Ναι, κάποιος δεν κατάλαβε πως έχασε τον έλεγχο, έβρεχε και ήταν η πρώτη βροχή μετά από ξηρασία. Οπότε ήταν όλο γλιστερό κάτω και δεν κατάλαβε πως του έφυγε και ήταν το αμάξι ακριβώς μπροστά μας. Σταματήσαμε, πήραμε την αστυνομία, κατέβηκε ο μπαμπάζα, δεν είναι καλά. Εμένα έτρεμαν τα πόδια μου. Λέω Παναγία μου, δεν θα οδηγήσω ποτέ. Άσε το γκάζ, πιο και λίγο. Θεωρείται ποινικό αδίκημα αν δεν σταματήσεις, είσαι μάρτυρας, ναι. Όχι, όχι, εμείς σταματήσαμε γιατί ήμασταν το ακριβώς πίσω αμάξι. Εντάξει. Πάλι καλά από βάση. Περισσότεροι δεν σταματάνε. Αλήθεια. Ναι, εντάξει, σου λέω άλλος τώρα τι να σταματήσω να μπλέξω. Από μια άποψη δίκιο έχει, αλλά γιατί να μπλέξω. Έτσι, σιγά σιγά να προσπεράσουμε λίγο αυτόν με φλας, κάνει λίγο αριστερά με έλεγχο, έτσι ωραία, ήρεμα, σβήσει το φλας. Έτσι ωραία. Γιατί δεν ανοίγεις και την πόρτα σου να την πάρω. Δεν πειράζει, δεξιά πάμε, άναψε το φλας, ωραία. Άσε το γκάζι και κόψει. Συμπλέκτη φρενάκι, πιο σιγά, να βάλουμε και τη δεύτερη, πιο σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί, μπράβο, αυτό είναι. Εδώ λίγο, έτσι. Αυτό, έτσι, ωραία, μπράβο. Και με προσοχή πάμε σιγά σιγά, έτσι. Αφήνω. Κοιτάς από εκεί. Μην έρθει κανένας, έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Εκεί μείνει στην άκρη, δεξιά, έτσι, εκεί, σιγά σιγά. Και έτσι, αριστερά θα στρέψουμε, άναψε το φλας. Κοιτάω, δεν έρχεται κανείς. Ναι. Συμπλέκτη φρενάκι, εδώ λίγο, πέτας με τη γραμμούλα, ας το φρένο και πάμε. Μην αφήσει συμπλέκτη, κοίτα ποδηλατόδρομο. Εκεί, έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί, σιγά σιγά, έτσι, άσε το γκάζ, πιο και λίγο. Έτσι, ωραία, σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και με προσοχή πάμε σιγά σιγά, έτσι, άσχημα το συμπλέκτη. Και σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Και με προσοχή πάμε σιγά σιγά, έτσι, άσχημα το συμπλέκτη. Και πάμε. Μην αφήσει συμπλέκτη, κοίτα ποδηλατόδρομο.
Τον κοιτάω. Ίσχυε. Όχι εκεί, εδώ. Ναι. Δεξιά, πάντα δεξιά. Ποτέ αριστερά. Με μπερδεύει πάρα πολύ αυτός ο δρόμος επειδή δεν έχει τη γραμμή. Εδώ, ναι, εδώ πάντα στη δεξιά μεριά. Κοιτάμε τη δεξιά μεριά. Έτσι, Τέλεια. Εδώ, μπράβο. Ωραίο το πράγμα. Έτσι, σιγά σιγά, έτσι, σιγά σιγά. Άσε λίγο γκάζι, ελέγχεις. Έτσι, μπράβο. Εδώ. Έτσι, πάντα στην πλέκτη, φρενάκι, να στρίψουμε δεξιά. Πιο σιγά, να βάλεις και την πρώτη. Έτσι, μπράβο, πιο σιγά λίγο με το φρένο. Έτσι, ωραία, και στρίψτε. Έτσι, εκεί φτάνει. Και τώρα στρίψτε κι άλλο. Έτσι, ωραία, μπράβο. Τέλεια. Ίσχυμε. Και άσε λίγο συμπλέκτη. Λίγο εκεί, έτσι, μπράβο, ωραία. Για να πάρει τη φόρα του σιγά σιγά, άσε λίγο συμπλέκτη πάλι κι άλλο. Σιγά σιγά, να ελέγξουμε. Και εφόσον δεν μιλάω και δεν απαγορεύεται, θα συνεχίσουμε ευθεία. Άσε τον γκάζι. Έλεγξε και από εδώ και από εκεί. Αχ, έρχεται ένα αμάξι. Πάμε, δεν πειράζει. Γιατί είναι από αριστερά, πάει σιγά σιγά, έχουμε προτεραιότητα. Πάντα συμπλέκτη, πάλι τη δεύτερη. Και πρόσεχε λίγο εδώ, τώρα μην αφήσει το συμπλέκτη ακόμα. Περνάμε μπροστά από την πισίνα, μην πεταχτεί κανένα παιδί, κανένα πεζό, οτιδήποτε. Κοιτάμε. Άρα το πόδι στο φρένο. Ναι. Εντάξει, δεν πετάγεται τίποτα. Σιγά σιγά τώρα. Έτσι, οπότε αφήνω λίγο. Έτσι, τώρα. Και αφήνω μετά πάνω. Τέλεια. Έτσι, εδώ λίγο, σιγά σιγά. Άσε τον γκάζι. Έτσι, στην άκρη. Έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί. Πάντα δεξιά. Και περίμενε λίγο. Πάτα συμπλέκτη και φρενάκι να περιμένουμε λίγο. Εδώ να κάνει τη δοκιμασία. Με φλας δεξί. Στοπ. Έτσι, μπράβο. Οι φίλοι με την ομπρέλα. Θα προχωρήσουμε προσεκτικά, να μην μας βγει εδώ μπροστά. Έτσι, αυτό. Θα ελέγξουμε, ναι. Ωραία. Έτσι, δεν έρχεται κανείς. Πάω. Πάμε, έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκτη, πάλι και τη δεύτερη. Έτσι, μπράβο, ωραία, αυτό. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη και φρενάκι. Έχω στόπ εδώ, δεν φαίνεται. Ναι. Πιο μπροστά, πιο μπροστά, πιο μπροστά. Έτσι, εδώ κάπου, έτσι, στόπ. Ωραία. Έβαλα την πρώτη. Ναι, ωραία. Έτσι, και πάμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά για να ξαναδείς, δεν φαίνεται με το συμπλέκτη. Πάτα συμπλέκτη. Έτσι, τώρα κοίτα και από εδώ και από εκεί. Έτσι. Ωριακά, καλό θα ήταν να μην περάσουμε, εντάξει. Τον είδα, αλλά ήταν πολύ μακριά. Δεν πειράζει. Φλάς αριστερό. Γιατί εντάξει, άλλος μπορεί να σε πει εντάξει δεν υπάρχει πρόβλημα, άλλος μπορεί να σε πει γιατί δεν τον περίμενες. Είχε μια απόσταση για μένα. Ωραία, έτσι. Και στρίψτε εδώ, έτσι, σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Τώρα κι άλλο. Πάτα συμπλέκτη. Κι άλλο το τιμόνι, έτσι. Να μπει μέσα. Ωραία, ίσχυμε. Πάτα συμπλέκτη. Ίσχυμε. Εκεί, stop. Ωραία. Φλας δεξί. Ωραία, πάμε πίσω σιγά σιγά. Λοιπόν, ελέγχω. Ναι. Αφήνω φρένο. Ναι, και πάμε πίσω. Θυμάσαι το σημάδι. Ναι. Έτσι, ωραία, σιγά σιγά. Εδώ είναι με την κολόνα πάλι. Με την κολόνα. Ούτε κολόνα, σιγά σιγά. Δύο γωνίες. Πιο σιγά λίγο. Ναι. Λίγο ακόμα. Ωραία. Εδώ κάπου. Έτσι, ωραία, μπράβο. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα θα κόψω όλο το τιμόνι. Δεξιά, ναι. Μπράβο. Θα ξανατσεκάρω. Πρέπει να περάσει λίγο. Έτσι και πάμε σιγά σιγά. Αφήνω πάλι και πάω. Και σιγά σιγά. Απλά να προσέξετε γιατί είχε στριμμένο λίγο το τιμόνι και πήγαμε πολύ κοντά στο πεζοδρόμιο. Ναι. Ήμασταν κοντά. Έτσι, ωραία. Και τα κυκλίζω και καθρέφτη. Και πίσω και καθρέφτη. Μόλις έρθεις και σταματάμε. Έτσι, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Ναι, μισό λεπτάκι. Ναι, σιγά σιγά. Κι άλλο, έλα να έρθει ευθεία. Εκεί δεν είναι ευθεία. Ίσχυνα. Έτσι, φλας δεξί. Και άλλα πίσω σιγά σιγά. Έτσι, άσου φρένο. Και άλλα λίγο έτσι, ωραία, μπράβο. Σιγά σιγά. Ναι. Άλλα. Έτσι, ωραία, μπράβο. Εντάξει. Ωραία. Πιο σιγά λίγο, stop λίγο. Πρέπει να δεις αυτόν και να σταματήσεις, να μην συνεχίσεις. Εντάξει. Δεν τον είδα. Ναι, πρέπει να τον δεις όμως για τις εξετάσεις. Αλλιώς υπάρχει πρόβλημα άμα δεν τον δεις. Πάμε να φύγουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε. Θα ξαναβάλω πρώτη. Φλας αριστερό και έλεγχο. Αριστερό, θα κοιτάξω. Έτσι, μπράβο. Ευθεία θα πάω. Ναι. Ξεκινάμε. Έτσι θα σου πει και ο εξεταστής. Ξεκίνα. Και αν είναι να σου πει να στρίψεις, θα στρίψεις. Εντάξει. Ωραία. Σβήσει το φλας, δεν σου λέω τίποτα, άρα πάμε ευθεία. Ωραία. Έτσι, ωραία. Πρέπει να κάνω το stop εκεί στην Ναι, πάτα σου λέει και πάλι τη δεύτερη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Αυτό.
Δεν θα τον αφήσω το συμπλέκτη. Δεξιά. Κανένα πρόβλημα. Δεξιά. Δεξιά. Έτσι, ωραία. Εδώ λίγο, πιο σιγά. Έτσι, πιο μπροστά λίγο, έτσι. Εδώ, stop, φτάνει. Βάλει και την πρώτη, την ώρα. Τέλεια. Από εδώ δεν βλέπω κάτι. Σιγά σιγά θα βγεις, γιατί μπορεί να έρθει κάποιος πολύ γρήγορα. Με το συμπλέκτη θα το πας σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Στρίψτε. Συμπλέκτη για να το βλέπεις, έτσι, ωραία. Τέλεια. Πάμε να θυμάσαι να πατάς λίγο γκάζ για το ξεκίνημα. Πάμε, φύγαμε. Εδώ τώρα το έχω το πόδι στο φρένο. Για να προλάβω να σταματήσω. Το συμπλέκτη προλαβαίνεις. Εδώ λίγο. Έτσι. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Και μετά το αυτοκίνητο θα πιάσουμε και λίγο δεξιά. Θα στρίψουμε στον κεντρικό δρόμο, τέρμα αριστερά. Εδώ. Ναι, στο τέρμα. Στον κεντρικό δρόμο. Πάμε. Είναι μονόδρομος. Πού πιάνουμε για να στρίψουμε αριστερά? Αριστερά. Έτσι. Πάτα συμπλέκτη. Άναψε το flash πάλι. Πρέπει να κάνω και το stop. Ναι. Έτσι δεν είχαμε πει, όταν είμαστε σε μονόδρομο, stop, εδώ. Πάλι την πρώτη. Πριν τη διάβαση πεζών. Απλά έχει και τον ποδηλατόδρομο, καθώς βγαίνουμε σιγά σιγά. Πάμε μπροστά το δεύτερο stop. Αν έρχεται κάποιος, σταματάμε και περιμένουμε. Έτσι πιο μπροστά. Αν χρειαστεί, πάμε σε διάβαση πεζών. Έτσι, ωραία. Πιο μπροστά. Εδώ λίγο. Να κάνω stop. Ναι. Πιο stop, έτσι δεν είπαμε εδώ όταν βγαίνουμε. Όχι, τώρα πρέπει να το κάνω γρήγορα. Θα πατήσω το. Πάτα γκάζι λίγο, ωραία. Πάμε σιγά σιγά. Περίμενε, έρχεται κάποιος από εκεί. Έτσι, ωραία, περίμενε. Θα βγω μετά από αυτόν με το άσπρο. Μην αγχώνεις. Έτσι, πάμε. Εύκολο. Σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Όποτε μπορούμε, ανοιχτά. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Πάμε. Γκαζάκι, πολύ ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Εκεί. Έτσι, ωραία. Μην κολλάς πολύ στα αυτοκίνητα. Εκεί, έτσι, ωραία. Έτσι, μην κολλάς πολύ. Έτσι, ωραία. Δεν βιάζεσαι. Έτσι, προσέχουμε. Έχει και μια διάβαση πεζών εδώ αν χρειαστεί. Εδώ όταν έχει το λεωφορείο να μην το προσπεράσουμε, εκτός αν ρωτήσουμε πριν και πούμε θέλετε να το περάσω, να περιμένω. Αν σου πει πέρναει αν μπορεί, σημαίνει ότι να περάσεις, να μην έρχονται από απέναντι αυτοκίνητα όπως έρχονται τώρα. Και πρέπει να περιμένεις. Πρέπει να τύχει το λεωφορείο για να το καταλάβουμε καλύτερα, να το κάνουμε το παράδειγμα αυτό. Ναι, το έχουμε πετύχει μια φορά και περίμενα νομίζω. Εντάξει. Και θα στα καπάκια, αριστερά. Αριστερά θα στρέψουμε, ναι. Έχει και το μηχανάκι flash αριστερό, άσε το γκάζι, μην κολλάς δεξιά. Ναι. Εκεί, πάτα συμπλέκτη. Τα καπάκια που είναι. Πιο μπροστά, έτσι, ωραία. Ναι. Πιο μπροστά κι άλλο. Κι άλλο λίγο για να κλείσει το δρόμο από εδώ, έτσι πάνω. Ωραία. Και εδώ, πάλι και την πρώτη. Έτσι, και κοιτάω μόνο από εδώ τι έρχεται, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό, πάμε. Γκάζι, αφού έστρεψε εκείνος. Κι άσε λίγο συμπλέκτη. Μπράβο, εκεί. Συμπλέκτη πάλι όμως σου φεύγει. Συμπλέκτη, στρίψτε το όμως. Έτσι, ωραία, ίσως είναι τώρα σε έσωσα εγώ. Ναι, αγχώθηκα. Πάντα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Δεν έστρεψε το τιμόνι, γι' αυτό. Έτσι, ωραία, άρα συμπλέκτη. Είχα στο νου μου να ξεκινήσω γρήγορα και δεν πάτησα το τέτοιο. Θέλει ξανά συμπλέκτη για να προλάβει, αλλά παρόλα αυτά δεν έστρεψε το τιμόνι. Έτσι, και λίγο. Έτσι. Οπα. Ας το κάνει. Τον γκάζι αφήνουμε πρώτα και μετά. Έτσι, ωραία. Άρα σιγά σιγά το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Έτσι, εδώ στην άκρη λίγο. Έτσι, ωραία. Εκεί, μην αυξάνεις, πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά εδώ πιο μπροστά. Άναψε και το φλας, πάρε και θέση στο οδόστρωμα, λίγο πιο μέση. Έτσι, ωραία. Την εφαρδίσει ο δρόμος εκεί. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Έτσι, ωραία. Και φρενάκι σιγά σιγά. Έτσι, πιο σιγά, βάλει και μια πρώτη. Έτσι. Είναι μακριά ο άλλος, οπότε ανοιχτά. Έτσι, ανοιχτά τη στροφή, να βγούμε στη δεξιά μεριά. Έτσι, ωραία. Περιμένεις λίγο και τους άλλους, με φλας αριστερό, να δείξεις ότι περιμένεις. Να φύγεις, ωραία. Πάμε, με φλας και έλεγχο, ωραία. Έτσι, πάμε, με φλας και έλεγχο. Τέλεια. Βγαίνω. Σιγά, σιγά, ωραία. Έτσι, πάμε. Έτσι, σιγά, σιγά. Και εδώ σιγά σιγά. Πάτα συμπλέκτη. Εδώ. Έτσι, ίσιο, ωραία. Δεξιά. Να πάω λίγο πιο μπροστά γιατί δεν βλέπω. Ναι, σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Στρίψτε. Ωραία, στρίβω. Ωραία. Και πάμε εκεί πιο μπροστά να κάνουμε ένα παρκάρισμα δεξιά, συμπλέκτη. Στο μαύρο ή στο άσπρο? Πάμε στο μαύρο. Ωραία.
πας πολύ κοντά στα αυτοκίνητα. Ούτε αριστερά πολύ. Τη χρυσή τομή, φλας δεξί. Έτσι, ωραία. Ωραία, λοιπόν. Θα πατήσω τέρμα συμπλέκτη. Θα σταματήσουμε κάπου πιο μπροστά. Καθρέφτη λίγο πριν το καθρέφτη. Εδώ φτάνει. Εδώ καλά. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλω ό,τι στέλνω. Έτσι, ωραία. Αναμένω φλας έχω. Ωραία. Θα κάνω μία στροφή. Ωραία, κοίτα εκεί πίσω. Κοιτάω. Ένα λίγο πίσω, σιγά σιγά. Ωραία, αφήνω και έρχομαι. Ναι. Σιγά σιγά. Ναι. Σιγά σιγά. Και είπαμε είναι μέχρι το τέτοιο να ανεβεί πάνω στο πεζοδρόμιο. Σιγά σιγά, ναι, πάτα συμπλέκτη. Ωραία, μισό λεπτάκι. Εδώ. Λίγο ακόμα θέλω. Καλά πέδεσαι, ναι, λίγο ακόμα. Και εδώ, stop. Εντάξει, τέλεια. Λοιπόν, όλα από την άλλη μεριά. Όλα από την άλλη. Έτσι, μπράβο. Θα ξανανάψω φλας. Φλας δεξί, μπράβο. Τέλεια. Θα ξανακοιτάξω. Αφήνω. Έτσι, σιγά σιγά. Τώρα δεν έχω αφήσει συμπλέκτη, έχω αφήσει μόνο το φρένο. Ωραία, άμα πάει μόνο θα παίζω με το φρένο, ναι. Να κοιτάς. Ωραία. Αυτό είναι το σημαντικό για αυτούς, έτσι, ωραία. Κοιτάς και πίσω λίγο, Ναι. Εδώ. Ωραία. Όπα. Και βάλε και την πρώτη. Πάμε λίγο μπροστά. Ωραία. Αφήνω. Έτσι, εδώ, stop. Τέλεια. Εντάξει.